Αυτά! Ναι, λοιπόν, σήμερα είναι το πρώτο μου... δεν έχω κάνει εγγραφή. Λοιπόν, 2 εγγραφές στον Νίκο είναι εξαιτίας μου. Η πρώτη μου συνεργασία, ναι. Πώς το λένε, θα ήθελα να του κάνετε εγγραφή, εντάξει. Όχι, θα ήθελα, το απαιτώ. Άμα δεν δω ότι έχει φτάσει στους 32 έστω subscribers, δεν κάνω άλλα βίντεο. Οκ. Πολύ σημαντικό αυτό το βίντεο. Δείτε, ας πούμε, αυτό είναι ωραίος YouTuber, να πούμε. Βλέπετε τι έχει φτιάξει, να πούμε. Δηλαδή είναι για πολλές εγγραφές ο τύπος. Έχει αρκετά βίντεο. Παίζει Minecraft. Κάτι που εγώ δεν μπορώ να κάνω. Ναι. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα δεν το δω μέχρι 32 subscribers, δεν κάνω άλλα βίντεο. Mega Cyber. Χωρίς λόγο. Απλά αυτό είναι και ένα σπαστικό. Έτσι, στεγνά. Cross poison. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γράφηκε. Λοιπόν, να δούμε λίγο το κανάλι μου. Γιατί μπορεί να έχω ανεβεί. Ελπίζω να έχω ανεβεί. Ελπίζω. Μη ελπίζει να έχει ανεβεί subscribers. Αλεξανδρίτσος, το like μου. 18! Oh shit, 18, το πιστεύετε? Oh shit, oh shit, oh shit. Λοιπόν, εντάξει, 18 εγγραφές. Εντάξει, Αλέξη, σε έχασα, Αλέξη. Ανέβηκα 3 εγγραφές. Εντάξει, αυτό το βίντεο. Κάντε like στα βίντεο του και subscribe. Σε αυτό να. Εντάξει. Bye.